Γεια σας, καλώς ήρθατε στο δικό μου το βίντεο αυτό. Σήμερα θα σας δείξω το καινούργιο μοντέλο της Nike, παπούτσι δηλαδή, καινούργιο μοντέλο, το Nike Hyperven. Θέλω να σας πω ότι αυτό το παπούτσι δεν είναι αυθεντικό. Τι εννοώ όταν λέω είναι αυθεντικό? Αυθεντικό είναι, το φτιάχνει Nike, το πουλάει Nike, δεν έχει το αυθεντικό στοιχείο, να το πω κάπως έτσι. Δηλαδή δεν είναι το αυθεντικό που φοράει ο Νεϊμάρ, ο Ρούνεϊ, ο Αθανασιάδης, τέτοιοι διάφοροι παίκτες, μεγάλοι διάφοροι παίκτες. Όμως αυτό το παπούτσι το αγόρασα εγώ προσωπικά 75 ευρώ, το κανονικό παπούτσι το επαγγελματικό έχει περίπου στα 250 ευρώ. Τέλος πάντων, αυτό δεν μας ενδιαφέρει, πάμε να δούμε το παπούτσι. Αυτό είναι το παπούτσι, το περίφημο παπούτσι, το Hyperven. Όπως βλέπουμε, είναι εδώ. Κοιτάμε αυτό το καταπληκτικό παπούτσι. Τι θέλω τώρα να πω? Τα χαρακτηριστικά αυτού του παπουτσιού είναι πρώτα απ' όλα που φαίνεται ότι δεν είναι το αυθεντικό, το επαγγελματικό δηλαδή. Βασικά είχα κάνει ένα λάθος στην περιγραφή. Αυθεντικό είναι, άμα δεν είναι αυθεντικό δεν θα είχε ούτε την Nike, αλλά δεν είναι το επαγγελματικό. Το επαγγελματικό έχει 250 ευρώ. Τέλος πάντων. Το δίνω και κοντά στην κάμερα να δείτε κάτι. Φαίνεται ότι το Nike και η ραφή του είναι έτσι από μπροστά. Από πίσω όμως είναι έτσι. Βλέπετε, αυτή είναι η διαφορά του επαγγελματικού με το κανονικό, ας πούμε, να το πω κάπως έτσι, Nike Hyperven. Η διαφορά του είναι αυτή. Και από εδώ πέρα μπορείτε να το δείτε καλύτερα, συγγνώμη, το κάνω έτσι. Μπορείτε να το δείτε καλύτερα. Εδώ είναι αλλιώς, εδώ είναι αλλιώς. Τέλος πάντων. Έχει 12 τάπες από κάτω. Όπως το παρακολουθήσουμε, έχει το λογότυπο της Nike. Έχει το λογότυπο της Nike. Είναι πάρα πολύ ωραίο από κάτω. Κοιτάμε, είναι καλό παπούτσι. Η δεστριβιάρα είναι πολύ καλό. Που μέσα έχει τη μάρκα του, την Nike Hyperven. Είναι ωραίο παπούτσι. Αυτό δεν χρειάζεται να το ξαναπώ. Ωραίο παπούτσι, για μένα είναι καταπληκτικό. Εδώ πέρα, όπως φαίνεται, συγγνώμη να δώσω για μένα. Εδώ κάτω, όπως βλέπετε, εδώ ακριβώς είναι καλά, στην κάμερα. Εδώ ακριβώς λέει το όνομά του, Nike Hyperven. Είναι ένα παπούτσι δυναμικό. Υπενθυμίζω κάτι, ότι αυτό το παπούτσι μπορούν να το φορέσουν όλοι οι ποδοσφαιριστές. Αυτό το παπούτσι μπορούν να το φορέσουν όλοι οι ποδοσφαιριστές, ακόμα και ο τερματοφύλακας. Όμως αυτό το παπούτσι είναι φτιαγμένο για επιθετικούς. Γι' αυτό το φοράει μόνο ο Νεϊμάρ, ο οποίος είναι επιθετικός. Ο Ρούνεϊ, ο οποίος είναι επιθετικός και παίζει πιο πολύ δεκάρι. Ο Αθανασιάδης, ο οποίος είναι επιθετικός. Άρα, για μένα θα πρέπει αυτό το παπούτσι, το Nike Hyperven, να το φοράει μόνο επιθετικός. Ακούστε λίγο τις άπες.
Το όνομά μου στο Facebook νομίζω το ξέρετε. Είναι Γιωργάκης Γκάμπαν. Όποιος θέλει μπορεί να με κάνει add, να μιλήσουμε για αυτά τα παπούτσια. Επίσης ένα άλλο πράγμα που θέλω να πω. Τα νέα Nike Hyper Venom υπάρχουν και σε διαφορετικό χρώμα. Εδώ που βλέπουμε το μαύρο υπάρχει σε άλλο χρώμα, δηλαδή σε πράσινο. Ό,τι μαύρο βλέπετε εδώ, εκτός αυτού του Nike, είναι μαύρο. Όλο το πορτοκαλί που βλέπετε συν το σήμα Hyper Venom και αυτό το Nike, όχι αυτό το Nike, είναι μαύρο. Και μόνο αν αυτό το Nike ξεχωρίζει, το οποίο και αυτό το Nike, αλλά και αυτό το Nike, συγγνώμη, είναι στο άσπρο χρώμα. Υπάρχει αυτό, πράσινο, μαύρο, άσπρο. Ακόμα υπάρχει το σκέτο μαύρο, το οποίο μόνο αυτό το Nike ξεχωρίζει. Είναι κόκκινο. Είναι λίγο πιο μαύρο εδώ, δεν είναι τόσο μαύρο δηλαδή το παπούτσι, αλλά εδώ πέρα αυτό το Nike φαίνεται ότι είναι πολύ πιο μαύρο, έντονο μαύρο, φαίνεται λίγο το Nike. Υπάρχει και σε μπλε παπούτσι, όλο μπλε, απλά λίγο μπλε, σκούρο μπλε, για να φαίνεται η μάρκα το Hyper Venom και το Nike. Και για μένα αυτά τα δύο παπούτσια, μόλις τα είδα ξετρελάθηκα, γιατί πιστεύω ότι η Nike είναι από τις καλύτερες. Για μένα είναι η καλύτερη μάρκα παπουτσιών, ποδοσφαιρικών παπουτσιών που υπάρχει ποτέ στον κόσμο, που υπήρχε στον κόσμο. Άμα θέλετε από κάτω, πατάτε μου αρέσει, κάνετε ένα δικό σχόλιο ή στο Facebook Γιωργάκης Γκάμπαν. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεό μου. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεό μου για τα νέα εξαιρετικά νέα Nike Hyper Venom. Να έχετε μια καταπληκτική σημερινή ημέρα. Γεια σας.